κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Λοιπόν, η περιοδεία ολοκληρώνεται όσο νουπο. Ο διπλωματικός μαραθώνιος εννοείται. Ο οποίος πάει καλά μέχρι στιγμής. Θα δούμε και με τον Ολάντ πώς θα πάει. Τα προηγούμενα πάντως. Η θεσμική έχει σημασία πάντως πάνω απ' όλα. Εντάξει, όλες τις θεσμικές. Εγώ περιμένω είναι πιο πολύ. Γιατί και ο Σούλτς θεσμός είναι και ο Γιούνκερ θεσμός είναι. Για τον Γιούνκερ μιλάω. Χεράκι τους είδα όμως. Χεράκι τους είδα όμως. Τώρα αυτά τι είναι οι αυροφροσύνες, είναι έτσι για το... Για ό,τι και να είναι, πάντως δεν τους πήρανε με τις κλωτσιές, όπως περιμένανε πριν, έτσι. Αύριο να δούμε η συνάντηση του Βαρουφάκη με τον... Με τον Σόιμπλε. Αυτό είναι. Εντάξει, αφού η Μέρκελ είπε ότι με χαρά περιμένει να συναντήσει στο Eurogroup τον Τσίπρα. Λοιπόν, σήμερα το είπε. Πρέπει, κυρίες και κύριοι, να είμαστε προετοιμασμένοι. Ακούσατε και τον κύριο Βαρουφάκη, αλλά ακούσατε και τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Τσίπρα. Η Ελλάδα είναι μια διαφθαρμένη χώρα. Η διαφθορά έχει χτυπήσει, έχει κάνει πικ. Μου θύμισε τον Γιώργο Παπανδρέου όταν τα έλεγε αυτά και τον κακολογούσαμε εκ των υστέρων γιατί δυσφημούσε τη χώρα. Υπήρχε όμως μια διαφορά τότε με τώρα, κατά την άποψή μου. Τότε μιλούσε ο Γιώργος Παπανδρέου και τα σπρέντς πηγαίνανε στον ουρανό, την άσοντο. Σήμερα μιλάνε για διεφθαρμένη χώρα, αλλά τα σπρέντς δεν εκτινάσσονται, το χρηματιστήριο ανεβαίνει και τα σπρέντς πέφτουν. Ποια είναι η διαφορά τότε με τώρα? Θα μου πείτε, είχε λόγο ο Πρωθυπουργός σήμερα να επαναλαμβάνει αυτά τα οποία έλεγε τότε ο κύριος Παπανδρέου και ο κύριος Παπακοσταντίνου και να κινδυνεύει να παραξηγηθεί τηλέφωνο, να παραξηγηθεί στην ελληνική κοινωνία? Θα μου πείτε, εδώ κάτι συμβαίνει, πιθανολογώ. Εγώ, Ρένα μου, θεωρώ ότι προετοιμάζεται το έδαφος για να αρχίσει η μεγάλη μάχη με τη διαπλοκή και πραγματικά με τη διαφθορά σε υψηλά επίπεδα. Αυτή είναι η διαφορά του τότε με του τώρα. Ο κύριος Παπανδρέου τότε τα έλεγε και στη συνέχεια τα μέτρα τα οποία παίρνανε ήταν για να σακατέψουν την ελληνική ή την μικρομεσαία τάξη. Σήμερα, από ό,τι φαίνεται, ετοιμάζονται για τη μεγάλη μάχη. Αφού τελείωσε πια, από την αποτελειώσανε τη μεσαία τάξη, οπότε δεν έχει μείνει σε τίποτα υψηλό άλλο. επίπεδο. Κάνουν λόγο για αυτούς που χρωστάνε άνω των 500.000 ευρώ, πάνω από 500.000 ευρώ, μάλλον θα περάσουν δύσκολες ώρες. Από εκεί και πέρα, ακούστηκε και για το θέμα των αποκρατικοποιήσεων και ότι οι μεταρρυθμίσεις θα προχωρήσουν. Μάλιστα, έχει τονιστεί αυτό ότι η Ελλάδα θα είναι η χώρα των μεταρρυθμίσεων. Ναι. Που σημαίνει, τι θα γίνει με το ΤΑΙΠΕΔ? Θα αλλάξει απλώς όνομα? Είναι βέβαιο ότι το ΤΑΙΠΕΔ θα καταργηθεί. Θα έρθει κάποιο άλλο ταμείο κρατικό, όπως θα λέγεται, ή δεν ξέρω τι κτλ. Και ποιος θα είναι ο ρόλος? Τι θα γίνει με τις αποκρατικοποιήσεις? Η αίσθηση που υπάρχει πάνω σε αυτό το θέμα είναι ότι δεν είναι κατηγορηματικά αντίθετος ο ΣΥΡΙΖΑ, η κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα, με τις αποκρατικοποιήσεις. Αυτό τουλάχιστον καταλαβαίνουμε. Απλά γιατί άλλωστε έχουν πει ότι αυτές οι οποίες έχουν προχωρήσει δεν πρόκειται να ακυρωθούν. Διαπιστώνω λοιπόν ότι αυτό που θέλουν να κάνουν είναι απλά, ακριβώς επειδή δεν μπορούν να τα βγάλουν και πέρα, πιστεύω διαφορετικά, τους χρειάζονται τα κεφάλαια τα οποία θα έρθουν, αλλά με συμφέροντες όρους. Δηλαδή να είναι πραγματικά αξιοποίηση, να είναι προς όφελος της ελληνικής κοινωνίας, του ελληνικού δημοσίου, του ελληνικού κράτους και σε καμία περίπτωση να μην είναι αυτό το ξεπούλημα με αυτούς τους σκανδαλώδεις, απίστευτους όρους με τους οποίους γινόταν μέχρι τώρα η αξιοποίηση. Το ξεπούλημα, όχι η αξιοποίηση, καλό είναι, αγαπητοί μου φίλοι, δημόσιας περιουσίας. Να κρατάμε όλοι μικρά καλάθια. Δηλαδή έχει ισορροπήσει κάπου στη μέση. Να μην στεκόμαστε, ξέρετε, στις κουβέντες τις προεκλογικές, γιατί πιθανόν να απέχουν σε ένα βαθμό αυτά τα οποία υποσχέθηκαν προεκλογικά με αυτά τα οποία θα δούμε μεταεκλογικά. Σημασία όμως έχει να δούμε τελικά μια καλύτερη μέρα για τη χώρα. Και αυτό το οποίο σήμερα έχει κερδίσει το ελληνικό κράτος, οι Έλληνες πολίτες, είναι ότι φαίνονται πλέον τα δείγματα της αξιοπρέπειας να επιστρέφουν σε αυτή τη χώρα. Φαίνονται δείγματα υπερηφάνειας να ξανάρχονται σε αυτούς τους πολίτες, οι οποίοι νομίζω πως τα δικαιούνται, τα δικαιούμαστε.
Ή μη τι άλλο. Πάντως για το θέμα της διαφθοράς, γιατί αυτά πάνε, γιατί άλλαξε από τότε μέχρι σήμερα, αυτό που άλλαξε είναι ότι στο μεταξύ, παρότι ξεκλήρισαν ένα λαό στην κυριολεξία σε μικρομεσαίο επίπεδο, κανείς δεν άγγιξε τη λίστα Λαγκάρτ, κανείς δεν τα άγγιξε όλα αυτά. Αν λοιπόν τότε θεωρείται ότι κακολογούσε ο Παπανδρέου τη χώρα, σήμερα δεν θεωρείται ότι κάνει το ίδιο ο Τσίπρας όταν μιλάει για διαπλοκή. Το ξεκαθαρίσαμε αυτό έτσι, για αποφυγή, αν και αυτό θα το δείξει ο χρόνος. Μα γι' αυτό λέμε το κλίμα, πώς το εκλαμβάνουν σήμερα, το εκλαμβάνουν θετικό στην Ευρώπη. Είπαμε ότι αυτό φάνηκε αμέσως και από τον τρόπο με τον οποίο λειτουργήσαν οι αγορές. Πάνω στο θέμα τώρα των αποκρατικοποιήσεων, μπαίνει ένα ερώτημα, κυρία Παυλάκη μου. Τι θα γίνει λόγου χάρη με τα αεροδρόμια, για τα οποία έχουμε πει τόσα πολλά το τελευταίο διάστημα. Και είναι μια ενέργεια πολυδιαφημισμένη από την προηγούμενη κυβέρνηση. Μόνο που ο γεγονισμός δεν έχει κατακυρωθεί. Αυτό δηλαδή είναι μια διαδικασία η οποία δεν έχει ολοκληρωθεί. Μένει λοιπόν να δούμε αν θα είναι από αυτούς τους διαγωνισμούς που θα ακυρωθούν και θα παραμείνουν τα αεροδρόμια ως έχουν, ή αν τελικά θα επιδιωχθεί καλύτερη προσφορά. Για να θυμίσουμε, τις προηγούμενες μέρες συζητούσαμε για την επιστολή η οποία πήγε προς την ελληνική κυβέρνηση από τον κύριο Κοπελούζο σχετικά με το θέμα το συγκεκριμένο. Θα τα βρούμε, θα τα συζητήσουμε κτλ. Αν αυτό σημαίνει κάτι. Δηλαδή, το θέμα δεν είναι αν θα ιδιωτικοποιηθούν τα αεροδρόμια, αν θα πουληθούν ή όχι. Το θέμα είναι όποια ενέργεια και αν γίνει, να έχει όφελος πράγματι η χώρα μας και πιο πολύ βεβαίως οι τοπικές κοινωνίες όπου φιλοξενούν όλα αυτά τα αεροδρόμια, όπως είναι λόγω χάρη Κος, η Ρόδος, όπως είναι η Κρήτη κάτω. Εκεί βεβαίως υπήρξαν έντονες αντιδράσεις σε αντίθεση με την πρωτεύουσα των Δωδεκανήσων, τη Ρόδο. Γι' αυτό το λόγο, κυρίες και κύριοι, είναι χαρά μας, γιατί έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο, γνωστό σε όλους σας, τον κύριο Βασίλη Αλεβιζόπουλο. Είναι ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Συλλόγων Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Είναι χαρά μας που σας έχουμε κοντά μας, κύριε Πρόεδρε. Καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Επίσης, έχουμε κοντά μας και τον πρόεδρο των εργαζομένων στο αεροδρόμιο της Ρόδου Διαγόρας, τον κύριο Λουλουδάκη. Τον κύριο Λουλουδάκη. Καλώς ήρθατε, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Κύριε Αλεβιζόπουλε, ανάψατε φωτιές το προηγούμενο διάστημα με τις παρεμβάσεις σας. Είπατε πράγματα τα οποία ομολογουμένως δεν τα γνωρίζαμε και πολύ περισσότερο δεν τα γνώριζε ο πολίτης, ο οποίος δεν είναι υποχρεωμένος να γνωρίζει τα πάντα εν τέλει, αλλά πιάσατε τον ταύρο από τα κέρατα και ανοίξατε τα μάτια πολλών για το τι μέλη γενέστε αν η ιδιωτικοποίηση προχωρήσει με τον τρόπο που πήγε να γίνει. Κοιτάξτε. Καταρχήν θα ήθελα να ξεκαθαρίσω μια και μιλάμε για σκάνδαλα στην Ελλάδα. Όντως, σήμερα η πολιτική, έτσι έχω πει, ότι είχαμε ένα ιδιωτικό αεροδρόμιο που λέγεται Ελευθέρος Βενιζέλος. Μα από την ημέρα της κατασκευής του μέχρι την ολοκλήρωση του και σήμερα ένα μεγάλο σκάνδαλο. Δεν πρέπει κάποιοι να πάνε φυλακή και να λογοδοτήσουν. Και αυτό γιατί? Η πραγματική αξία του αεροδρομίου, έχοντας στα χέρια μου την εισήγηση της ελληνικής κυβέρνησης και της εταιρείας Hochtief προς την Ευρωπαϊκή Ένωση για να επιχορηγηθεί το 30% της συγκεκριμένης εταιρείας, θα πρέπει να ξέρετε ήταν 900 εκατομμύρια. Η σύμβαση προέβλεπε 1.800.000.000 εκατομμύρια μάρκα. Ξέρετε, το 1995 που υπογράφηκε η σύμβαση, η Ελλάδα δεν ήταν στο ευρώ και δεν υπήρχε ευρώ. Έτσι λοιπόν η όλη συμφωνία είχε γίνει σε μάρκα. Όταν λοιπόν η ελληνική κυβέρνηση έστειλε για να πάρει την επιχορήγηση του 30%, ήταν 900 εκατομμύρια ευρώ. Ξέρετε πόσο έκλεισε? 2.200.000.000 ευρώ. Το πρώτο λοιπόν είναι αυτά τα 270 εκατομμύρια που πήρε επιχορήγηση, αντί να πάνε στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και να διαχειριστεί το κράτος, πήγαν στη σουίτα 8-11, εκεί που έμενε ο κύριος Σιλ, ο Γερμανός. Για το 1995 μίλησα για μια απικία των Γερμανών στην Ελλάδα, μίλησα για μια απεικιοκρατική σύμβαση του Ελευθέρου Βενιζέλου και όλοι τότε πάλι για άλλη μια φορά ήταν εναντίον. Εκθέσεις και σήμερα μιλάνε όλοι ότι πράγματι ήταν μια απεικιοκρατική σύμβαση. Θέλετε να πάμε τελευταία? 13 ολόκληρα χρόνια δεν πλήρωσε ΦΠΑ. Ρωτώ, εσείς σαν επιχείρηση εδώ, σαν τηλεοπτικό σταθμός δεν πληρώνετε ΦΠΑ? Γιατί οι κύριοι αυτοί να απαλλάσσονται αυτή τη στιγμή για 13 ολόκληρα χρόνια? Ποιο είναι αυτό το δικαστήριο της Μεγάλης Βρετανίας που τους δικαίωσε? Και αν πάση περιπτώσει, αν υπάρχει τέτοια δυνατότητα στην Ευρωπαϊκή Ένωση να γίνουν τέτοια πράγματα? Ακούστε. Η σύμβαση αυτή προέβλεπε οποιαδήποτε διαιτησία, θα έπρεπε δηλαδή να προσφύγει η ελληνική κυβέρνηση με την ανάδοχο εταιρεία, θα πρέπει να πάνε σε αγγλικό δικαστήριο. Ένα είναι σίγουρο ότι τα αγγλικά δικαστήρια και ιδιαίτερα η
πώς να σας πω, η μάχη η οποία γίνεται από ελληνικής πλευράς ήταν πάντα να τα χάνουμε. Έτσι λοιπόν προσέφυγε γιατί το άρθρο 1 παράγραφος 2 αναφέρεται ότι η σύμβαση αυτή υπερέχει οποιασδήποτε ελληνικής νομοθεσίας. Διανοείστε. Που σημαίνει ότι οι νόμοι απορρέουν από το Σύνταγμα. Με βάση αυτή την απόφαση λοιπόν δεν πληρώνει. Αυτή λοιπόν πήγε και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Ποιοι υπογράφουν τέτοιες? Ακούστε με ένα λεπτό. Είπε όμως το δικαστήριο και στη μειοψηφία του, ναι, μεν δικαιώνουμε γιατί δεν έχει υποχρέωση της ελληνικής νομοθεσίας, αλλά το ΦΠΑ είναι κανονισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι νόμος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και προσέχτε. Πέρσι. ΦΠΑ το εισπράττει από τον πελάτη, από τον ταξιδιώτη και οφείλει να το αποδώσει. Να είναι οποιαδήποτε άλλη οφείλει. Θέλω να αιτιολογήσω τα σκάνδαλα και το πόσο σήμερα έχουν παίξει εις βάρος του ελληνικού λαού. Γι' αυτό ήμουν αντίθετος με την ιδιωτικοποίηση των περιφερειακών οργανών. Προσέχτε. Φέτος λοιπόν είχαμε 6 αποφάσεις διοικητικών ελληνικών δικαστηρίων. Οι 6 αυτές αποφάσεις, ύστερα από προσφυγή του Νομικού Συμβουλίου του κράτους, δικαίωσε το ελληνικό δημόσιο, ακύρωσε την πράξη του Διοικητικού Δικαστηρίου της Αγγλίας ως μη σύνομο και νόμιμο, γιατί προσέχτε, κανένα διοικητικό δικαστήριο δεν μπορεί να ακυρώσει νομοθεσία και ιδιαίτερα ευρωπαϊκή. Εγώ λοιπόν ζήτησα, αν είχε τα κότσια η ελληνική κυβέρνηση και οι κυβερνήσεις του Βαγγέλη του Βενιζέλου, τότε που ήταν Υπουργός Οικονομικών και φέρει τεράστια ευθύνη, που δεν εισέπραξε, δεν έκανε τα δέοντα και ξεκινάει η διαδικασία Λογοσκούπη, Παπακοσταντίνου, Στουρνάρα μέχρι και σήμερα. Για ποιο λόγο δεν έκαναν τα δέοντα όπως φυλακίζουν τον υπεύθυνο οποιασδήποτε εταιρείας για να τον εξαναγκάσουν να πληρώσει το ΦΠΑ? Έτσι λοιπόν. Και μιλάμε τώρα για 5.000, από 5.000 και πάνω σε πάνω. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να σας πω το τραγικό της όλης ιστορίας. Στα 13 χρόνια ξέρετε πόσο τζίρο είχε το Ελευθέριος Βενιζέλος? Πόσο? 6 δις. Εγώ είπα ότι μπακαλίστηκα να το πάρουμε, αν αφαιρέσουμε τα 3 δις να μην υπόκειται σε ΦΠΑ. Πόσο είναι το ΦΠΑ που μπαίνει στο ειστήριο? 23%. Όχι το ειστήριο, έχει άλλες δραστηριότητες, μισθώσεις, εμπορικές. Εμπορική δραστηριότητα. Δεν μιλάω για το ειστήριο, γιατί αφορά την αεροπορική εταιρεία. Δεν έχει καμία σχέση, γιατί το πληρώνει και τα παίρνει από τις εμπορικές εταιρείες. Από εκεί μέσα όμως δεν παίρνει και το αεροδρόμιο? Εγώ μιλάω για τις εμπορικές μισθώσεις, τις εμπορικές δραστηριότητες του αεροδρομίου και όλα αυτά. Έτσι λοιπόν είπα στα 3 δισεκατομμύρια, όχι στα 6. Στα 3 δισεκατομμύρια με 23% για κάντε το, δεν πιάνει τα 600 εκατομμύρια. Στα 13 χρόνια που έχει δώσει κατά δήλωση του Ελευθέριου Βενιζέλου, ότι έχουν δώσει 60-70 εκατομμύρια, αν δεν κάνω λάθος, άρα έχουμε 120% προς αυξήσεις, αγγίζει περίπου το 1,5 δις. Και τι ανακάλυψα τελευταία? Ανακάλυψα τελευταία, γιατί μιλάμε για την ιδιωτική πρωτοβουλία που θα επιδοτηθεί και το περιφερειακό αεροδρόμιο, δηλαδή η γερμανική κρατική υπηρεσία, θα επιδοτείται από το ελληνικό δημόσιο στα αεροδρόμια που θα δώσει. Προσέξτε. Δίναμε 75 εκατομμύρια ετησίως παρανόμως, με παραβίαση του κανονισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης 93 του 2013, που έλεγε επιδότηση απαγορεύεται σε αεροδρόμια πάνω των 4 εκατομμυρίων. Και εγώ ρωτάω, από την ημέρα σύσταση του 2001 μέχρι σήμερα δεν ξεπέρασε από 12 έως 14-15 εκατομμύρια επιβάτες. Για ποιο λόγο λοιπόν δίναμε ειδικό τέλος, αυτό το περιβόητο σπατώσιμο, και μάλιστα και με παρόλες τις παρενέσεις μου συνεχίζεται και σήμερα να εισπράτεται η επιδότηση των 75 εκατομμυρίων. Τι ζήτησα από την κυβέρνηση Τσίπρα? Ζήτησα λοιπόν και από τον ίδιο τον Αλέξη τον Τσίπρα να μου πει αν θα διεκδικήσει το 1 δισεκατομμύριο πίσω που ήταν η παράνομη επιδότηση. 1 δις. Προσέχτε. Δεν μπορεί να δίνουμε σήμερα 13 αεροδρόμια για 1 δις και να στερούμε την ανάπτυξη για 40 χρόνια, γιατί θα το αναλύσω που διαφωνούσα, γιατί τα αεροδρόμια θέλουν ανάπτυξη και δεν θέλει απλώς 1 δισεκατομμύριο να το βάλουμε στον κρατικό προϋπολογισμό και από εκεί και πέρα νταχάου ή κλείσιμο. Έτσι λοιπόν ζητάω από τον Αλέξη τον Τσίπρα, γιατί λέμε πού θα βρούμε τα λεφτά. Πρώτον, να γίνει ένας έλεγχος πού πήγαν τα 6 δις. Για το 55% που έχει το ελληνικό δημόσιο ζήτημα να έχει πάρει 500-600 εκατομμύρια το μέρισμά του. Δηλαδή... Πού πήγαν τα υπόλοιπα χρήματα? Πώς έγινε η μεταβίβαση από την Hochtief στην ισπανική εταιρεία στην καναδέζικη? Και σήμερα, ξέρετε, είναι υποχρεωμένα τα καναδέζικα ταμεία να πληρώσουν τα χρήματα αυτά. Κύριε Λεβεζόπουλε, αλλιώς πρέπει να προχωρήσει σε κατάσχεση των μετοχών. Είστε χυμαρώδης και βάζετε πολλά θέματα. Και όχι, να προλαβαίνει να τα εμπεδώνει. Ακούστε, για να προλαβαίνει να τα εμπεδώνει ο τηλεθεατής, ο ακροατής μας, ακριβώς επειδή είναι πολύ σοβαρά αυτά που λέτε. Λέτε λοιπόν ότι εδώ πανηγυρίσανε ότι με 1 δις
ένα δις παίρνει το πακέτο των 10 πόσων αεροδρομίων, όταν έχουν χαρίσει παρανόμως 1 δισεκατομμύριο μόνο στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος από την παράνομη επιδότηση, ενώ δεν δικαιούται βάσει νόμου να τα πάρει. Εγώ τους προειδοποίησα ότι θα τα ζητήσω πίσω. Ναι. Δικαστικός. Και θα πάνε φυλακή. Και θα πάνε και οι υπουργοί που δεν θα τα διεκδικήσουν. Προσέξτε κυρίες και κύριοι, εδώ υπάρχει κάτι πολύ σοβαρό. Ο κ. Ελευθερόπουλος, αυτό το οποίο λέει τώρα, δεν το λέει πρώτη φορά. Όχι βέβαια. Αυτό το λέει εδώ και χρόνια. Το φωνάζει ο άνθρωπος εδώ και καιρό. Και λυπάμαι, πραγματικά λυπάμαι, γιατί δεν υπήρξε μια πιστική απάντηση σε αυτό το οποίο αναφέρει ο κ. Ελευθερόπουλος. Το καταλαβαίνετε αυτό, το τόνισε, το υπερτόνισε η κυρία Παυλάκη. Πουλάμε, σου λέει, τα αεροδρόμια για να πάρουμε 1 δις, όταν πάνω από 1 δις έχουμε να λαμβάνουμε. Λοιπόν, είναι απίστευτα τα πράγματα. Ακούστε. Αυτά μόνο στην Ελλάδα μπορούν. Κοιτάξτε, τριτοκοσμικοί θέλουν την Ελλάδα. Όμως έχω μια διαφωνία μαζί σας. Είπατε να πάρουμε το 1 δισεκατομμύριο και από εκεί και μετά λέτε τον Ταχάου. Ό,τι περνά σε ιδιώτη είναι Ταχάου, κύριε Λαμπρόπουλε. Αυτό είπατε. Ιδιώτη ή κράτος. Εσείς θα μας πείτε. Εγώ λέω ότι είναι η γερμανική κυβέρνηση από πίσω. Άρα φεύγει από το κρατικό, ως κρατικό αεροδρόμιο, ελληνικό κρατικό αεροδρόμιο, και γίνεται δηλαδή, γερμανικό κρατικό αεροδρόμιο. Αυτή η ακραία, κατά την άποψή μου, εγώ τουλάχιστον έτσι το εκλαμβάνω, τον Ταχάου. Γιατί μπορεί πραγματικά οι υπηρεσίες να είναι υπηρεσίες, τα αεροδρόμια να λειτουργήσουν. Δεν θα είναι Ταχάου. Όμως θα έχει ζημία και η τοπική κοινωνία. Όχι, όχι. Είμαι ξεκάθαρος και θα σας πω γιατί το λέω αυτό. Την έχετε δει τη σύμβαση? Δεν την έχει δει κανένας. Κανένας δεν την έχει δει και προσπαθούμε σε ούκο λίγες εκπομπές κομμάτι να δούμε τι γίνεται. Ακριβώς. Η περιουσία του ελληνικού λαού να είναι απόρριτο ακόμα και από τη Βουλή. Προσέξτε το. Όχι από εμάς, όχι από την τοπική κοινωνία. Γιατί κάποιοι αφελείς δήμαρχοι, περιφερειάρχες λέει να τη δούμε τη σύμβαση. Και τους είχα πει, θα τη δείτε πότε? Όταν έχει γίνει νόμος και θα πρέπει να πληρώσετε. Επομένως, αυτή τη στιγμή ποια είναι η όλη διαδικασία για να το ξεκαθαρίσω, πού διαφωνώ και πού μπορώ να συμφωνήσω? Αν συμφωνήσω σε αυτή τη λογική, όχι. Και θα σας πω γιατί. Όταν έρχεται η Lufthansa σύμβουλος στο Ταϊπέδ, η οποία έχει το 7,5% στην Fraport, δηλαδή ο σύμβουλος του ελληνικού κράτους και ιδιαίτερα του Ταϊπέδ την χάνει να είναι και μέτοχος με τη συγκεκριμένη εταιρεία. Αυτό λοιπόν είναι σκάνδαλο και δεν υπάρχει εισαγγελέας να τους βάλει μέσα. 2. Δεν είναι δυνατόν να πληρώνει ο ελληνικός λαός συμβούλους για 5 χρόνια, να κοστολογούν τα ελληνικά αεροδρόμια αυτά τα 14 και να λένε ανώτατη τιμή 330 εκατομμύρια. Και να ανοίγονται οι προσφορές και να έχουμε 3 εκατομμύρια. 3 δις. Εκεί ο εισαγγελέας γιατί δεν τους έχει θέσει όλους αυτούς? Γιατί λέτε? Γιατί απλούστατα ήταν σικέ παιχνίδι και στημένο. Οπα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί απλούστατα το 1 δισεκατομμύριο 200 ήρθε κεραυνός εν ευθρία. Στον πεινασμένο λαό, τον ελληνικό που πεινάει και έχει χρέη, δώστε 1 δις να τους βάλουμε το τυράκι, αλλά δεν βλέπουμε τη φάκα. Έτσι λοιπόν παρουσιάζεται 1 δις 200, το οποίο που πάει στα 340 δις το χρέος. Τι μένει τελικά για τα 40 χρόνια? Και αυτό που θα κερδίσει η τοπική κοινωνία, ο τουρισμός, η οικονομία και η ανάπτυξη. Υποτίθεται η επένδυση που θα γίνει από τον ιδιώτη που δεν μπορεί να την κάνει ξανά, υποτίθεται το ελληνικό κράτος. Τι λέει? Ότι τα πρώτα 4 χρόνια η γερμανική κυβέρνηση θα δώσει 330 εκατομμύρια για έργα. Αν το διαιρέσουμε δια του 14, είναι 26 εκατομμύρια για κάθε αεροδρόμιο. Αν το διαιρέσουμε ένα χρόνο, είναι 6 εκατομμύρια για τη Ρόδο. Είναι αστεία ποσά. 6 εκατομμύρια είναι η βαριά συντήρηση του αεροδρομίου σήμερα στη Ρόδο. Άρα καμία ανάπτυξη. Και τι θα πληρώσει άραγε η τοπική κοινωνία, η οποία θα βρεθεί περιθωριοποιημένη? 26,5 ευρώ με το καλημέρα ως φόρο, γιατί τα 12 ευρώ που πληρώνει σήμερα και κατά το ΣΕΤΕ, προσέχτε, έχω ζήσει εδώ στην Ελλάδα κάποιους συνδέσμους οι οποίοι είναι αντιφατικοί και τα λένε όπως θέλουν. Μου είχε πει λοιπόν ο κύριος Ανδρεάδης, πρόεδρος του ΣΕΤΕ, του Συνδέσμου Ελληνικών Επιχειρηματιών πάνω στον τουρισμό, ότι πρόεδρε τα 12 ευρώ είναι πολλά να φτάσουν 6. Του λέω, κοιτάξτε, εσείς αεροπορικές εταιρείες επιχειρηματίες δεν θέλετε να δώσετε χρήματα. Το ελληνικό κράτος δεν θέλει να δώσει χρήματα. Τα 6 ευρώ φόρος δεν μπορεί να γίνουν και έργα, δεν μπορεί να γίνει ανάπτυξη. Άρα κάποιος πρέπει να πληρώσει το τίμημα. Έτσι λοιπόν, σήμερα το ΣΕΤΕ είπε στον κύριο Τσίπρα πριν τις εκλογές σε μια σύσκεψη, μια ημερίδα που έκανε για τον τουρισμό, συμφωνούμε σε όλα μαζί σας, εκτός γιατί σταματάτε την ιδιωτικοποίηση των αεροδρομίων. Δεν άκουσα τον κύριο Ανδρεάδη να πει, μα ο φόρος πήγε 26,5 ευρώ.
Δεύτερον, σε 4 χρόνια θα πάει 32. Και αυτό τι σημαίνει? Ωραία, τι λέτε, δεν τον ενδιαφέρει τον κύριο Ανδρεάδη αυτό, γιατί το κάνει γαργάρα? Και γιατί δεν βγήκε να το πει? Γιατί λοιπόν το κάνει γαργάρα? Απλούστατα, γιατί τα συμφέροντα αυτού του συνδέσμου ήταν ακριβώς σε αυτά τα οποία παίζανε μέχρι σήμερα. Τους ευνηδίασε όμως η γερμανική κυβέρνηση που άφησε έξω και το Μυτιλίνα και το Πόπολο. Με όλα αυτά που λέτε, κύριε Λεβιζόπουλε, γεννάται το εξής ερώτημα. Μιλάμε συνεχώς για διαφάνεια, μιλάμε για διαπληκτόμενα, μιλάμε για όλο αυτό. Το ερώτημα μου λοιπόν είναι πολύ απλό. Εάν υπήρχε μια διαφανής διαδικασία σε όλο αυτό το κομμάτι, το πακέτο που λέγεται ιδιωτικοποίησης, θα ήσασταν και πάλι αντίθετο στην ιδιωτικοποίηση των αεροδρομίων? Εάν δεν μιλούσαμε για σκάνδαλα, εάν μιλούσαμε για άλλους όρους, για άλλες προϋποθέσεις, μέσα από ένα διαφανές πλαίσιο ιδιωτικοποίησης και αξιοποίησης της δημόσιας περιουσίας. Στην περίπτωση αυτή τι θα λέγατε? Γιατί τώρα εστιάζεται βεβαίως το ενδιαφέρον στα σκάνδαλα και στην κακοδιαχείριση και στις χαριστικές συμβάσεις και όλα αυτά τα οποία έχουν γίνει μέχρι σήμερα. Η έννοια αυτή καθ' αυτή ιδιωτικοποίησεων προς το συμφέρον της χώρας, του τόπου. Απέναντι σε αυτή πώς τοποθετήσετε? Να σας κάνω μια ερώτηση, είναι σημαντικό πάνω σε αυτό. Γιατί εδώ αν θέλετε είναι και το επιχείρημα όλων... Εσείς θεωρείτε ότι το θέμα είναι αν θα είναι ιδιωτικό ή δημόσιο ή αν τα αεροδρόμια τελικά θα λειτουργούν καλά και θα αποφέρουν υπηρεσίες? Πάνω σε αυτό θα αποφέρουν υπηρεσίες και τουριστική πολιτική και πολιτική η οποία κατευθύνεται. Κύριε Λουδάκη, ότι εμπεριέχεται στο ερώτημά μου, γιατί αυτό είναι η ουσία της ιδιωτικοποίησης ή μη. Εγώ λοιπόν λέω... Για τον κύριο Λουδάκη υπάρχει άλλη ερώτηση. Βεβαίως. Νομίζω ότι εκεί πάνω πατάει το κράτος. Όχι, εγώ θέλω να απαντήσω. Αλλά πάνω στο βασικό γιατί θα το δούμε μπροστά μας. Με την νέα κυβέρνηση θα το δούμε αυτό το θέμα. Δεν θα διαφωνήσω. Καταρχήν θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε σήμερα το ελληνικό κρατικό αεροδρόμιο που είναι μονοπόλιο. Δεν θα διαφωνήσω. Τι προσφέρει άραγε σήμερα στην τοπική κοινωνία, στην οικονομία, στον τουρισμό? Αυτά πρέπει να δούμε. Έτσι λοιπόν το πρώτο που έχω να πω είναι ότι προσφέρει ένα αεροδρόμιο το οποίο έχει 12 ευρώ ως τέλος, χαμηλό. Δεύτερον, το πάρκινγκ αεροσκαφών σε όλα τα αεροδρόμια τα περιφερειακά είναι δωρεάν. Στα 14 αεροδρόμια, αν αγγίξουμε περίπου από δωρεάν, θα πάει γύρω στα 40 με 50 εκατομμύρια ετησίως. Επιβάρυνση. Γιατί από πού θα βγάλει? Από το πάρκινγκ. Το δεύτερο, θα πρέπει να ξέρετε, μια δωρεάν υπηρεσία την οποία προσφέρουμε είναι ακριβώς το τέλος προσέγγισης. Ξέρετε, στον εναέριο χώρο υπάρχουν τα λεγόμενα, θα πω έτσι για να τα καταλάβουν οι τηλεθεατές, τα λεγόμενα διόδια. Όταν πλησιάζει ένα αεροσκάφος, ένα αεροδρόμιο στα 4 μίλια, σταματάει να πληρώνει και τότε μπαίνει σε ολόκληρη την Ευρώπη, είναι παγκοσμίως αυτό το τέλος, μπαίνει το τέλος προσέγγισης. Εγώ λοιπόν με μια μελέτη την οποία έκανα έδειξε ότι αυτό που χαρίζουμε σήμερα για να έχουμε τουρισμό και να φέρνουμε χαμηλού κόστους αεροπορικές εταιρείες για να δουλεύει ο τουρισμός μας, η βιομηχανία του τουρισμού, είναι 80 εκατομμύρια. Άρα η επιβάρυνση και το αεροπορικό εισιτήριο το οποίο θα αγγίξει πάνω από, αν έχει σήμερα 270 λέρε ρετούρ, θα πάει στα 400. Και αυτό γιατί? Γιατί όταν το τέλος από 12 γίνεται 26 και αύριο 32, όταν το πάρκινγκ πληρώνεται πλέον και όταν η προσέγγιση είναι υποχρεωμένο αν το πάρει η Γερμανία, η ελληνική κυβέρνηση, όλο αυτό εκτινάζει. Ποιος είναι ο στόχος? Αυτό είναι αναπόφευκτο. Περιθωριοποιείται ο πολίτης των Δωδεκανήσων. Αυτό είναι αναπόφευκτο στην περίπτωση των ιδιωτικοποιήσεων να συμβεί? Όχι, βέβαια, αφού σας λέω ότι αυτά θα γίνουν. Αυτά τα έχει ανακοινώσει η κυβέρνηση. Εγώ σας ρώτησα κάτι άλλο, ίσως δεν έγινε κατανοητή. Η ουσία, η έννοια ιδιωτικοποίηση, σε περίπτωση που δεν συγχέεται και δεν με σκάνδαλα και με όλα αυτά τα οποία έχουν προηγηθεί, σας βρίσκει αντίθετο? Προσέχτε. Θα μπορούσε δηλαδή να έχουμε μια προς όφελος της τοπικής κοινωνίας και της χώρας κατ' επέκταση η ιδιωτικοποίηση των υποδομών και των αεροδρομίων? Αυτό ρωτώ. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα ότι έχουμε το αεροδρόμιο στο Καστέλιο, ένα καινούριο αεροδρόμιο. Γιατί δεν πάει κανείς να το φτιάξει? Αυτή είναι η απάντηση. Εγώ δεν φέρνω καμία αντίρρηση. Ας πάει λοιπόν ένας επιχειρηματίας να κάνει μια ανταγωνιστική πολιτική με το Καζαντζάκης απέναντι, να δώσει 1 δισεκατομμύριο, 200 εκατομμύρια και φτιάξει ένα καινούριο αεροδρόμιο. Λοιπόν, για να μην πλατιάσουμε. Πού πάμε? Τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά. Ότι η ιδιωτικοποίηση ίσως εκτείναξη των τελών πολύ ακριβά αεροδρόμια. Τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά. Η τοπική κοινωνία τι όφελος μπορεί να έχει από ένα αεροδρόμιο? Όταν αυτό το αεροδρόμιο είναι λειτουργικό και κουβαλά πολύ κόσμο. Αυτή τη στιγμή με την ιδιωτικοποίηση πού βαδίζουμε, πού οδεύουμε? Οδεύουμε, είναι βέβαιο, δεν το λέει ο κύριος Αλεβιζόπουλος, είναι πραγματικότητα, ότι το τέλος, το σπατώσιμο το οποίο μπήκε προσωρινά
Να σας θυμίσω, κυρίες και κύριοι, αυτό είναι άλλου Παπά Ευαγγέλιο και το οποίο τώρα έγινε, ξέρετε, μονιμοποιήθηκε και συζητάμε πλέον τώρα ότι θα διπλασιαστεί, θα υπερδιπλασιαστεί υπέρ του ιδιώτη. Τι θα κάνει? Όταν ανεβαίνει η τιμή, η ζήτηση πέφτει. Εδώ λοιπόν, μέσα από την πτώση της ζήτησης, θα έχουμε πρόβλημα στην τοπική κοινωνία. Θα είναι ακριβό εν ολίγης το αεροδρόμιο της Ρόδου για να το επιλέξει ο πολίτης να έρθει να κάνει τις διακοπές του, να ταξιδέψει προς τη Ρόδο. Θα πάει κάπου αλλού που θα είναι πιο φθηνά τα πράγματα. Το ερμηνεύω σωστά? Και επιπλέον μπαίνει και άλλη μια δικλίδα η οποία βγάζει μάτι. Εάν στο ενδεχόμενο ότι αυτό δεν συμβεί και θα υπάρχει τεράστια ζήτηση, και αν δεχθούμε ότι κάποια στιγμή ένα αεροδρόμιο επέρχεται ο κορεσμός του και χρειαστούμε δεύτερο, εδώ μπαίνει και άλλη ασφαλιστική δικλίδα υπέρ του ιδιώτη. Να μην μπορεί το κράτος να δημιουργήσει δεύτερο αεροδρόμιο σε ένα τόπο που ενδεχομένως, δείξτε μου τον κύριο Αλεβιζόπουλο που συμφωνεί, να μην μπορεί να δημιουργηθεί ένα δεύτερο. Αυτά λοιπόν. Όπως έγινε στην Αθήνα. Μπράβο, όπως έγινε στο Ελευθέριος Βενιζέλος. Και όπως ήταν να κλείσει λοιπόν, το Καζακστάν. Έγινε λοιπόν νεκροταφείο το Βενιζέλος. Το θυμάστε παλιά πως τι κόσμος πηγαίνει ερχόταν, και τώρα περνάτε και το βλέπετε άδειο. Λέτε, τι λέτε? Εδώ κάτι δεν πάει καλά. Τυχαία κάποιες εταιρείες μεγάλες σταματούν να πετούν μέχρι πρόσφατα. Από Νέα Υόρκη, πώς το λένε οι Αμερικανοί. Τι είπε η Ryanair? Ξέρετε ποια ήταν η δήλωσή της? Ότι φεύγω αν τα ιδιωτικοποιήσει. Όμως, θα σας πω όμως κάτι. Έχει την δυνατότητα, αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα και που μπαίνει προς τον ελληνικό λαό. Έχει το ελληνικό κράτος να προχωρήσει την ανάπτυξη των αεροδρομίων? Αυτό είναι το κλειδί. Μάλιστα. Απαντώ. Και την έχω πάει δημόσια και κάνω ότι δεν ακούνε κάποιοι. Εδώ τώρα, με μισό λεπτό, έχουμε νέα κυβέρνηση. Το ελληνικό κράτος διευθυντεύεται τώρα από κάποιους άλλους οι οποίοι έχουν δεσμευτεί. Και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός μίλησε μαζί σας. Θα το δούμε αυτό τι θα γίνει. Θέλω να έρθουμε τώρα στον κύριο Λουλουδάκη. Γιατί, κύριε Λουλουδάκη, το πάτημα σήμερα είστε εσείς. Εσείς είστε το πρόβλημα. Ο κουβάς, η σκάλα, δηλαδή ουσιαστικά εμέσως πλην σας φως, τι σας λένε? Ότι ένα αεροδρόμιο το μετατρέψατε σε κοτέτσι. Πράγμα το οποίο, αν θέλετε την άποψή μου, σας αδικεί. Δεν είναι αλήθεια αυτό το πράγμα. Κύριε Λοΐζο, δεν είναι αλήθεια. Θα σας απαντήσω. Γιατί τώρα αυτός ο πόλεμος βρήκανε δηλαδή τώρα, χτυπάνε το σαμάρι γιατί κάποιοι άλλοι θέλουν να χτυπήσουν τον Καϊδάρο. Τα έχετε πει μέσα στις άκρες, τα έχετε πει όλα. Αλλά αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι το δημόσιο. Γιατί οι άνθρωποι και λίγοι είναι, δεν φτάνουν. Τώρα τα αυτά είναι φιλότιμοι. Ακούστε λίγο, όπως είναι δημόσιο, μπορεί να ελέγχεται. Έτσι. Μπορεί να προείσταται βέβαια και των αρχών, αλλά ελέγχεται από τον οποιονδήποτε. Εμείς δεν είμαστε ενάντια στους ιδιώτες. Αλλά όπως έχουμε και ιδιώτες οι οποίοι δεν έχουν κάνει διάφορες ατασταλίες και βλέπουμε έργα τα οποία έχουν γίνει και είναι μισά, βλέπουμε δρόμους στρωμένους 10 φορές γιατί δεν έχουν στρωθεί μία φορά σωστά, έτσι. Λοιπόν, εμείς δεν είμαστε ενάντια, αλλά το δημόσιο ελέγχεται, μπορεί να ελέγχεται. Μπορείτε εδώ να είστε γιατί υπάρχουν κουβαδάκια, γιατί υπάρχουν κακοτεχνίες. Εμείς έχουμε απαντήσει, έχουμε πει ότι κακοτεχνίες υπάρχουν διότι έχουν αφήσει τις υποδομές να καταρρεύσουν, γιατί τις είχαν προς πώληση περιμένοντας τους βαρβάρους. Και εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσουμε όλα τα μέσα ενημέρωσης και το δικό σας κανάλι και τα δίκτυα αλληλεγγύης και υποστήριξης που μας έχουν στηρίξει σε όλον αυτό τον αγώνα ενάντια σε αυτές τις πολιτικές του ξεκουλήματος. Η αλήθεια είναι ότι σας συμπαραστάτε καλά. Δεν είναι τώρα εκεί. Είμαστε σταθεροί στις θέσεις μας και μπορούμε να έχουμε προτάσεις. Μπορούμε να έχουμε προτάσεις. Συγγνώμη, γιατί αυτό που λέει ο κύριος Λουλάκης είναι σημαντικό, αλλά ξέρετε κάτι, δεν είναι τώρα ότι θέλουν να τα ξεπουλήσουν κτλ. Το θέμα το ότι χρειάστηκε να παρέμβει βουλευτής με αλλεπάλληλες ερωτήσεις, αναφέρομαι στον κύριο Κρεμαστινό, κύριε Λοΐζο, για να φτιαχτούν οι κυλιόμενες σκάλες. Εντάξει, αυτά όλα τα θυμάται η τοπική κοινωνία και σου λέει από τη μια οι κυλιόμενες σκάλες, από την άλλη φτάσαμε σε σημείο. Σας παρακαλώ, σου λένε λοιπόν, αν το κράτος δεν μπορεί να το λειτουργήσει, ας το πάρει ο ιδιώτης. Τόσο υπεραπλουστευμένα τα βλέπει ο κόσμος. Ήταν η πρώτη υπηρεσία που έδιωξε υπαλλήλους. Και εδώ είναι ο πρόεδρος και τα γνωρίζει από μέσα που έφυγαν οι πρώτοι υπαλλήλοι. Ο κύριος Κρεμαστινός, κάθε κύριος Κρεμαστινός που όταν ψηφίζει δεν θυμάται τι έχει ψηφίσει. Γιατί το λέω αυτό? Όταν πήραν τους ειδικούς λογαριασμούς από την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, που είχαμε το φόρο των αεροδρομίων, αυτό το τέλος, ξέρετε πόσα ήταν στην Τράπεζα της Ελλάδος? 800 εκατομμύρια ευρώ, και τα βάλανε στον κρατικό προϋπολογισμό και κλέψανε και ληστέψανε τα ταμεία της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Αυτή είναι η απάντηση στον κύριο Κρεμαστινό. Δεν πήγε στον εξυγχρονισμό. Όχι βέβαια. Στο κρατικό προϋπολογισμό. Βεβαίως, και σήμερα συνεχίζουν να ληστεύουν τα αεροδρόμια, γιατί κοιτάξτε.
Το 1 δισεκατομμύριο που θέλουν να πάρουν από τους Γερμανούς, ακούστε με, θα μάθουν οι κυβερνώντες και οι πολιτικοί ότι τα τέλη των αεροδρομίων δεν είναι φόροι. Δεν είναι ανταποδοτικά. Πότε μπήκε στο προϋπολογισμό τα χρήματα? Όταν καταργήθηκαν οι επισημήτοι, οι ειδικοί λογαριασμοί. Εσείς ξέρετε ότι ο κύριος Σιμίτης το 2000. Μωρέ, το φώνησε ο Καραμάρες, το έλεγε, τώρα το θυμάμαι. Ακριβώς. Το έλεγε αυτό ο Καραμάρες ο καημένος. Το 2003 πουλήσαμε έσοδα της υπηρεσίας πολιτικής αεροπορίας που αφορά την υπέρτηση μέχρι το 2019 και πήρε κάποια δις και πληρώνουμε 40 εκατομμύρια από τα ταμεία της υπηρεσίας μας, της εναέριας κυκλοφορίας, τα οποία πηγαίνουν. Ο χρόνος δεν είναι απεριόριστος. Ακούστε. Τι βλέπετε να γίνεται τώρα? Θυμώνω γιατί πράγματι δεν θέλουν να πούν την αλήθεια. Τι λείπει? Η πολιτική βούληση. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω έτοιμο ένα σχέδιο, αν θέλει να ακούσει η κυβέρνηση, και τη βλέπω ότι θέλει να ακούσει. Μην ξεχνάμε. Αν την αφήσουν όμως να ακούσει. Μην ξεχνάμε ότι. Γιατί τώρα, αν σας βάλω εγώ. Η Μέρκελ έχει συμφέροντα στα αεροδρόμια. Η ίδια η κυρία Μέρκελ. Εντάξει, να είμαστε ξεκάθαροι. Άρα λοιπόν. Έχει δεσμευτεί όμως η κυβέρνηση. Και έχει δεσμευτεί γιατί απλούστατα υπάρχει αδιέξοδο, γιατί τα ελληνικά αεροδρόμια θέλουν δισεκατομμύρια. Διαφωνώ όμως με κάποιους οι οποίοι λένε ότι καλύβια είναι. Θέλω όμως να πω και θα είμαι πρόθυμος να σας στείλω και τα στοιχεία ότι στην τελευταία δεκαετία που πέρασε στα ελληνικά αεροδρόμια έχει πέσει 1 δισεκατομμύριο 100 εκατομμύρια σε έργα. Έχουμε καινούργια αεροδρόμια στην Αλεξανδρούπολη, στη Ζάκυνθο, στην Κεφαλονιά, θα μην πάρω όλη την Ελλάδα. Και στη Ρόδο δεν έγινε επέκταση πριν από κάποια χρόνια? Εκεί ήθελα να πω και για το νερό. Προσέχτε. Να είμαστε και δίκαιοι. Τα ελληνικά αεροδρόμια φτιαχτήκαν κομματάκι-κομματάκι. Όποιος είναι τεχνικός και γνωρίζει ότι η ένωση των μπετών στην ταράτσα είναι πρόβλημα. Και όταν αυτή η ένωση γίνονται και κάποιοι σεισμοί και πέφτουν και μονώσεις από πάνω, κάπου να σου βάλει νερό θα στάξει. Και ο Γερμανός να το πάρει έτσι όπως έχουν κατασκευαστεί κομματάκι-κομματάκι. Θα στάξει, αλλά ο Γερμανός θα το αντιμετωπίσει πάρα αυτά όμως. Τα γραφεία μου που είναι μέσα στην αμερικάνικη βάση είναι ισόγειο, το οποίο είναι 400 τετραγωνικά. Κάναμε μόνος. Σας πληροφορώ, το είχα φτιάξει αμερικάνικο, γιατί είναι αμερικάνικη βάση και ήταν σοβαρή δουλειά. Δεν μπορούμε να πιάσουμε το νερό, το πιστεύετε, και έχουμε χαλάσει πάρα πολλά λεφτά σε 400 τετραγωνικά, βρούμε τη μόνωση. Δεν θέλω να αποφύγω και να πω ότι είναι μια κακή εικόνα. Προσέχτε, είναι μια κακή εικόνα. Αλλά σήμερα έχουμε τη δυνατότητα. Προσέχτε. Η υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας έχει έσοδα 450 εκατομμύρια ετησίως, δωρεάν πάρκινγκ, χαμηλά μισθώματα στους επαγγελματίες, χωρίς προσεγγίσεις και χαμηλό κόστος. Παρ' όλα αυτά εμείς τους είπαμε, σε μια δεκαετία, προσέχτε το αυτό, γιατί μιλάνε για 3 δις των Γερμανών και λέει χάνουμε τη μεγάλη επένδυση. Ναι, αλλά εδώ έχουμε στη δεκαετία 4,5 δις. Ξέρετε πόσο είναι η μισθοδοσία και τα λειτουργικά έξοδα? 1,5 δις. Τι περισσεύει? 3 δις. Εμείς λοιπόν τους κάναμε μια πρόταση και λέμε, γιατί είναι δωρεάν τα διόδια στην Ελλάδα? Είναι 35 ευρώ ανά χιλιομετρική απόσταση με το τονάζ. Στη Γερμανία είναι 97. Ξέρετε, το κάθε μονάδα, αν πάει 36, είναι 5 εκατομμύρια ετησίως. Εμείς είπαμε λοιπόν, μπορεί να γίνουν 250 αυτά. Και τσάμπα θα είναι. Άρα λοιπόν. Έχουμε δυνατότητες λοιπόν, αυτή είναι η πρότασή μας, σε μια οργανωτική αναδιάταξη της υπηρεσίας πολιτικής αεροπορίας, σε μια σωστή κοστολόγηση της υπέρτησης, της προσεγγίσης, χωρίς να επιβαρύνουμε τον τουρίστα. Επιτέλους να φτιάξουμε αεροδρόμια, αλλά να αφήσουν τα χρήματα και να μην τα παίρνουν. Γιατί 180 εκατομμύρια κάθε χρόνο πηγαίνουν στον προϋπολογισμό πληρώνοντας. Και αν θέλετε το δάνειο του κυρίου Σιμίτη 40 εκατομμύρια ετησίως, αλλά ιδιαίτερα στον κρατικό προϋπολογισμό παρανόμως πηγαίνουν ποιες? Σκεφτείτε, οι 40 εκατομμύρια οι μισθώσεις όλων των καταστημάτων πηγαίνουν στον κρατικό προϋπολογισμό. Ό,τι εισπράττει σήμερα εκτός το τέλος, το τέλος, το σπατώσιμο εν πάση περιπτώσει, είναι το μόνο. Και μην ξεχνάτε, η υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας συντηρούσε τα τελευταία χρόνια 10 τις άγονες γραμμές που τα πληρώνει με δικά της έσοδα, 55 εκατομμύρια. Πληρώνουμε 26 αεροδρόμια για κοινωνικούς και γεωπολιτικούς λόγους. Και ήρθανε σήμερα και τι λένε? Να επιβαρύνουμε, γιατί βάζουν το ειδικό τέλος, δηλαδή πέρα από τα αερολιμενικά τέλη που θα έχει ο Γερμανός, βάζουν συν τα 12 που είναι το ειδικό τέλος. Και τι κάνουνε? Είναι το θέμα. Είναι 240 εκατομμύρια. Γιατί μια ιδιωτικοποίηση συνοδεύεται από το, προσέξτε, από την καλύτερη τιμή που θα προσφέρει. Ναι, το ακούτε αυτό, κύριε Και επιδότηση 70 εκατομμύρια το χρόνο. Είμαστε. Σας παρακαλώ τώρα. Να γιατί διαφορά. Καλά έκανε και πήγε ο ΟΤΕ εκεί που πήγε και είχαμε φθηνότερες και καλύτερες υπηρεσίες. Οι ιδιωτικοποίησεις. Εδώ όμως το πνεύμα είναι εντελώς διαφορετικό. Εδώ αντί να έχουμε χαμηλή τιμή, είναι βέβαιο ότι θα έχουμε αυξημένη τιμή. Μα δεν μου λέτε τώρα. Εάν δίνανε τα αεροδρόμια σε ιδιώτες
Για ποιο λόγο να τους δώσουν το σπατόσιμο, το οποίο μπήκε για άλλους λόγους? Λοιπόν, για ποιο λόγο να τους δώσουν δράσεις που λέει ο λόγος, τα καφενεία, εκεί τα πάρκινγκ κτλ. Και ο ιδιώτης να δείξει πραγματικά το δαιμόνιο, το επιχειρηματικό του. Την επιδότηση του τη διπλασιάζει και του τριπλασιάζει. Ακούστε λοιπόν τη μοιρασιά. Στο Γερμανό του λέει θα παίρνεις εσύ 14,5 ευρώ ανά επιβάτη. Ναι. Συγχρόνως έρχεται και βάζει άλλα 12 ευρώ το ειδικό τέλος αυτό, τα οποία είναι 240 εκατομμύρια βάσει της κίνησης. Και ποιος θα τα παίρνει αυτά? 70 εκατομμύρια το Ελευθέριος Βενιζέλος, 70 εκατομμύρια η γερμανική εταιρεία επιδότηση και 100 εκατομμύρια, 55% οι άγονες γραμμές και 45 εκατομμύρια τα μικρά αεροδρόμια. 240 εκατομμύρια. Δηλαδή αυξάνει το ειστήριο στη Ρόδο για να επιδοτηθεί το Ελευθέριος Βενιζέλος. Δηλαδή ο ιδιώτης. Έτσι. Ακριβώς. Και μάλιστα και η γερμανική κυβέρνηση. Η γερμανική κυβέρνηση. Σας παρακαλώ τώρα. Και επειδή, εν πάση περιπτώσει, εμείς λέμε ότι η υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας έχει με μια γενική στρατηγική την οποία είμαστε έτοιμοι να της δώσουμε, αλλά να υπάρχει πολιτική βούληση, την επόμενη δεκαετία να κάνουμε 4,5 δισεκατομμύρια έργα. Το διανοείστε? Τώρα πάντως εξηγείτε. Αυτή είναι η απάντησή μου γιατί αντιδρώ. Ερμηνεύεται για ποιο λόγο ο επικεφαλής της ΤΟΥΗ, δεν ξεχνάω το όνομά του, στο τελευταίο συνέδριο που έκανε τώρα ο ΣΕΤΕ, που είπε ότι δεν πιστεύει ότι θα υπάρξει κάποια αριθμία, στο πούμε, όσον αφορά την ΤΟΥΗ. Θέλετε στρατηγικά σε περίπτωση που ιδιωτικοποιηθούν τα αεροδρόμια. Σου λέει αφού είναι συμφέροντα γερμανικά, πάλι σε εμάς θα έρθουν. Έτσι, Γιάννης κερνά, Γιάννης πίνει εδώ. Τι κάνουν εκεί? Τα λόμπικ τα γερμανικά, προσέχτε με. Απέναντι η Τουρκία είναι γεμάτο γερμανικές ξενοδοχειακές μονάδες. Τα Δωδεκάνησα θέλουμε να επαδρώνουμε και να μεταφέρουμε τουρίστες για εκεί. Συγχρόνως η TUI μαζί και με άλλους επιχειρηματίες της Γερμανίας αγοράζουν ξενοδοχειακές μονάδες στην Ελλάδα. Άρα αεροδρόμια, operators, Lufthansa και ξενοδοχεία πακετάρουν. Ναι, άρα λοιπόν φέρνουμε 15-20 εκατομμύρια Γερμανούς στην Ελλάδα και τα χρήματα μένουν στη Γερμανία. Προσέχτε, μιλάμε για μια πατριωτική κίνηση που πρέπει να κάνει ο Αλέξης ο Τσίπρας, να κρατήσει τη βιομηχανία του τουρισμού στην Ελλάδα και να τα αφήσει αυτά ο κύριος Σαμαράς, ο κύριος Βενιζέλος. Θα πρέπει να απολογηθούν στον ελληνικό λαό γιατί γκετοποιούν τον ελληνικό τουρισμό, περιθωριοποιούν τον πολίτη των Δωδεκανήσων, της Θράκης, της Κρήτης και των Επτανήσων, γιατί έχουμε ομόφωνες αποφάσεις σε όλη αυτή την Ελλάδα που λένε όχι στην ιδιωτικοποίηση. Ας τα αφήσουν λοιπόν αυτά. Γι' αυτό διαφωνώ. Οι μεταρρυθμίσεις λοιπόν έχουν ως απότερο σκοπό. Αυτές είναι μεταρρυθμίσεις. Οι μεταρρυθμίσεις έχουν ως απότερο σκοπό την ενίσχυση των γερμανικών επιχειρήσεων. Ευχαριστώ πολύ. Να σας πω, εγώ δεν είμαι ανθέληνας. Εγώ τους κατηγορώ για ανθεληνισμό τους κυρίους αυτούς. Και ας έρθουν να μου κάνουν και αν έχουν κότσια και μήνυση. Εγώ θέλω αυτή την ώρα να θέσω με την ευκαιρία πολύ γρήγορα που είστε εδώ τα αντεπιχειρήματα τα οποία υπάρχουν. Και ένα από αυτό είναι, μα καλά, τα υπόλοιπα αεροδρόμια στην Ευρώπη που είναι υπερσύγχρονα κτλ. Πώς λειτουργούν ανταγωνιστικά και εμείς δεν μπορούμε? Τι γίνεται εκεί? Είναι ιδιωτικά εκείνα τα αεροδρόμια? Είναι κρατικά τα αεροδρόμια στην Ευρώπη που μπαίνεις μέσα και βλέπει και ντρέπεσαι να πατήσεις, ας πούμε, από καταρχήν, την εικόνα σας και έβαλα τις κάποιους κανόνες τι σημαίνει τέλος. Είναι αντιπαροχή του επιβάτη σε υπηρεσίες. Όταν αυτό το χρήμα, το τέλος, το παίρνεις και το πας στον κρατικό προϋπολογισμό για συντάξεις, να φτιάξεις σχολείο, εκεί σίγουρα δεν μπορείς να συμβαδίσεις με αυτό που γίνεται. Άρα έχουμε παραβιάσεις και γι' αυτό μας έχουν πάει και στο κολέγιο των επιτρόπων για το θέμα του δανείου του κύριου Σιμίτη. Ενδέχεται το ελληνικό δημόσιο να γυρίσει 1 δις πίσω. Είναι κοιτάξτε, κάποιοι δεν θέλουν να ακούν τις αλήθειες. Είναι ώρα να τις ακούσουν. Άρα, πώς είναι στο εξωτερικό αυτή τη στιγμή? Τι συμβαίνει εκεί? Ελευθέριος Βενιζέλος, κομβικό, κεντρικό αεροδρόμιο της Γερμανίας, της Αγγλίας, της Γαλλίας, γιατί είναι το κομβικό μας αεροδρόμιο. Αυτό το μοντέλο δεν υπάρχει πουθενά. Η Γερμανία της όλα τα αεροδρόμια έχει το 67% σκληρό κράτος και από εκεί και πέρα σε επιμελητήρια. Έχει και ιδιώτες, όπως είναι η ΦΑΚ. Τι γίνεται εδώ, προσέχτε. Εγώ είπα και στους επιχειρηματίες όλους, γιατί μου κάνουν επιθέσεις. Τους είπα, εγώ θα έκανα κάτι άλλο αν ήμουν υπουργός. Θα έφτιαχνα μια εταιρεία επιχειρησιακή άμεσης επέμβασης στα Βαλκάνια και στη Μέση Ανατολή και στον τρίτο κόσμο και θα έπαιρνα όλους εσάς τους επιχειρηματίες και θα πηγαίναμε να πάρουμε λειτουργία και εκμετάλλευση ξένων αεροδρομίων και θα έφερνα εκατομμύρια στην Ελλάδα. Και όχι να πουλάω τα χρυσαφικά μου. Κύριε Αλεβιζόπουλε, να σας πω κάτι. Υπάρχουν και επιχειρηματίες οι οποίοι έχουν μυαλό. Και δεν διαφώνησαν μαζί μου. Να σας πω κάτι. Είναι προβληματισμένοι.
Γιατί αντιλαμβάνονται ότι μέσα από αυτές εδώ τις δράσεις μόνο ωφελημένοι θα βγουν. Εδώ στη Ρόδο, για να γνωρίζετε, αν δεν γνωρίζετε, υπάρχει ιδιωτικοποίηση του γκολφ Αφάντο. Εκεί, πέραν το ότι είναι απαραίτητο να γίνει ένα γκολφ, το δικαιούται αυτός εδώ ο τόπος. Προσέξτε όμως, η εταιρεία για την οποία κάνατε λόγο πρωτήτερα, η κυρία Τούι, έχει πάρει το φιλέτο της ιστορίας και εκεί θα βγάλει και θα καταστρέψει τοπικούς επιχειρηματίες ξενοδόχους. Και το επιχείρημα ότι θα εργαστούν εκεί 300 άτομα. Θα μείνουν όμως απ' έξω άλλα 5.000 άτομα απλήρωτα και χωρίς δουλειά. Διότι πραγματικά δημιουργείται ένας αθέμητος ανταγωνισμός. Δεν μπορεί ο ξενοδόχος σήμερα, ο Ροδίτης, ο οποίος έκανε το θαύμα της Ρόδου και δημιούργησε αυτή την ανάπτυξη, να του βάλεις κάποιον με 20 ευρώ να αγοράζει φιλέτο. Του κάνεις δώρο με 20 ευρώ να πάρει τον γκολφ με 20 ευρώ να κάνει τις τρύπες για να παίζει ο άλλος. Το καταλαβαίνω. Τη γη όμως για να χτίσει ξενοδοχειακές μονάδες, οι οποίες θα λειτουργήσουν ανταγωνιστικά και σε όχι υγιή ανταγωνισμό και θα πολεμήσει. Αυτό το καταλαβαίνουν οι τοπιοί επιχειρηματίες. Αλλά δεν μπορούν να μιλήσουν. Φοβούνται και αυτοί οι άνθρωποι. Να μην φοβούνται. Λοιπόν, κάτι ανάλογο μπορεί να συμβαίνει. Γι' αυτό σας είπα, επειδή αναφερθήκατε σε επιχειρηματίες, δεν είναι όλοι οι επιχειρηματίες με παροπίδες. Για να μην παρεξηγηθούμε, δεν είμαι ενάντια των επιχειρηματιών. Αλλά εδώ δεν έχουμε παρέμβαση ιδιωτών. Εδώ έχουμε κρατική παρέμβαση κρατικού γερμανικού κράτους, οι οποίοι έρχουν να αλωνίσουν και να ελέγξουν τον τουρισμό της χώρας. Γερμανικό κράτος μπήκε στη μέση και είδαμε τελικά θετικά πράγματα. Έχουμε ασφάλεια που δώσαμε τον ΟΤΕ. Αυτό θα το κρίνουν. Αυτή είναι μια στρατηγική τηλεπικοινωνίας. Καμιάς χώρας δεν δίνονται σε τρίτες χώρες. Ο κύριος Καμένος που είναι ο Υπουργός Ενεργειακής Ασφάλειας. Κύριε Λουλουδάκη, μία κουβέντα παρακαλώ. Εμείς αυτό που έχουμε να πούμε είναι ότι βλέπουμε να φυσάει ένας αέρας αισιοδοξίας. Μια αλλαγή προς το καλύτερο. Εμείς, σαν εργαζόμενοι. Παίρνετε όρκο για αυτό που λέτε. Φαίνεται να φυσάει ένας αέρας αισιοδοξίας. Πρέπει να βοηθήσουμε όλοι όμως. Ναι, βέβαια. Πρέπει να βοηθήσουμε. Είμαστε στην εισαγωγή μας. Δεν ακούσατε τι είπαμε. Αύριο κρίνονται πολλά πράγματα. Και η κυρία Μέρκελ αγωνιά πότε θα συναντήσει τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Έχει συμφέρον. Λοιπόν, σας παρακαλώ δηλαδή. Το θέμα είναι το παλικάρι αυτό θα αντέξει. Ελάτε κύριε Λουλουδάκη. Είναι νέος, αντέχει. Να πάμε σε μια αναδιάρθρωση της υπηρεσίας που είναι απαραίτητη, να βάλουμε όλοι πλάτη, να δουλέψουμε σκληρά για να έχουμε ένα καλύτερο αύριο προς όφελος και της χώρας αλλά και των τοπικών κοινωνιών. Και να διεκδικηθούν και τα χρήματα πίσω, έτσι, και αυτά τα οποία κακώς δόθηκαν, αλλά και από εδώ και πέρα αυτά που εισπράττονται να πηγαίνουν. Το θέμα είναι τώρα με την απόφαση του Βρετανικού Δικαστήριου της Διαιτησίας. Αυτό μπορεί να διεκδικήσει το ελληνικό κράτος τώρα. Έχει κάποιο ανώτερο αυτό να προσφύγει. Υπάρχουν τα δικαστήρια ευρωπαϊκών κοινοτήτων, προσφεύγουν τα κράτη για ένα τέτοιο θέμα. Πώς γίνεται όμως, μία κουβέντα, πώς γίνεται το ΦΠΑ να το διαπραγματευτούν με αυτόν τον τρόπο και να το χάσουν? Πώς γίνεται αυτό? Δεν είναι σαν εάν ήθελε πράγματι η γερμανική εταιρεία, θα πήγαινε στα ευρωπαϊκά δικαστήρια ευρωπαϊκών κοινοτήτων. Γιατί? Γιατί εκεί πάνε τα κράτη. Να συζητήσουν αν το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος είναι άνηση μεταχείριση, ακόμα και στο αεροδρόμιο της Ρόδου πληρώνει ΦΠΑ. Εμείς πληρώνουμε σαν κράτος. Ή στο Λονδίνο, στο Χέρφινγκ, ή αν θέλετε σε πόσα να πιάσω, στο Παρίσι, στο Λιόν, μια σειρά αεροδρόμια της χώρας ολόκληρης της Ευρώπης πληρώνουν ΦΠΑ. Είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή το Ελευθέριος Βενιζέλος να τα βάζει στην τσέπη? Προσέχτε, έβαλα ένα θέμα προς όλους τους αγγελείς που τα ακούσανε στην Αθήνα. Μπορείτε να μου πείτε, λέω, εάν τα χρήματα αυτά τα εισπράτανε, μπήκανε στους σοσιολογισμούς ως έσοδο του αεροδρομίου ή μπήκαν σε τσέπες? Και το πιο σοβαρό, δεν πρέπει κάποιος να μπει να ελέξει αυτά τα 6 δις που πήγανε? 6 δις. Σας παρακαλώ, το μεγάλο πάρτι στο Ελευθέριος Βενιζέλος, όταν ο διοικητής της ΣΥΠΑ που έχει τον έλεγχο του Ελευθέρου Βενιζέλου, έχει 40 αεροδρόμια, εναέρια κυκλοφορία, κρατικά, παίρνει 3.500 καθαρά το χρόνο, το μήνα, και ο κύριος Παράσχης, τώρα τον πιάνω τον άνθρωπο στο όνομα, παίρνει 55.000 το μήνα, 550.000 το χρόνο μισθό. Οι θάνατοι διευθυντικά στελέχη, όπως είναι η κυρία Κριτσινέλη εδώ, παίρνουν από 180 έως 200.000 το χρόνο μισθό. Τα διευθυντικά στελέχη, αυτοκίνητο και χρυσή κάρτα, όλοι τους. Και η κυρία Κριτσινέλη και η κάθε Κριτσινέλη παίρνει 35-40.000 το χρόνο. Με τα χρόνια που έχει ως υπάλληλος δημόσιος. Καταλαβαίνετε γιατί συζητάμε? Καταλαβαίνετε γιατί μεγάλο φαγοπότη γίνεται στο Ελευθέριος Βενιζέλος? Και τι ήθελα εγώ? Μέσα σε μια νύχτα ο Αλέξης ο Τσίπρας μπορεί να πάρει πίσω τις μετοχές. Πώς? Διεκδικώντας τα χρήματα.
Και όταν δεν έχεις να τα δώσεις, κατάσχεις τις μετοχές του 45% που το έχει ο Κοπελούζος και τα καναδέζικα ταμεία. Θα τα δούμε αυτά. Και το αεροδρόμιο γίνεται, αν θέλεις, το στήριγμα της περιφέρειας στον τουρισμό, στην οικονομία και θα δείτε ότι θα διπλασιαστεί η κίνηση εσωτερική. Αυτό έχει σημασία. Αυτός είναι ο στόχος. Να έχουν όφελος οι τοπικές κοινωνίες. Εγώ μιλάω για όφελος της οικονομίας του τουρισμού και της εθνικής μας ασφάλειας. Λοιπόν, ανάψετε φωτιές τώρα με την παρουσία σας και με αυτά που είπατε τώρα θα συζητηθούν αυτά τις επόμενες ημέρες. Αρκεί να με θέλετε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε και εσάς. Σας ευχαριστώ για όλα. Λοιπόν, εμείς κυρίες και κύριοι θα επιστρέψουμε σε λίγα λεπτά. Εδώ θα έχουμε τώρα τον οικονομολόγο του σταθμού μας, τον κύριο Καραβόλια και τον κύριο Γιάννη Χατζιαντονίου. Έχουμε πολλά να πούμε.